Ρε μανούλα μου, γέλια πολλά, χρόνια πολλά σε όλους. Ρε πατέρα, χρόνια πολλά καβούριδες. Γεια σου πατέρα, χρόνια πολλά. Γεια σου πατέρα, πάμε να πούμε τα κάλαντα. Γεια σας παιδάκια μου, καλά, πηγαίνετε στα κάλαντα όσο προλαβαίνετε. Πας και βγάλουμε κάνα φράγκο και εμείς πάμε κάνα καρβέλι να φάμε. Ρε μανούλα μου. Οπα. Γεια σου Άγιε Βασίλη μου, γεια σου και σε ένα μήνυον. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά σε όλους σας. Καλά Χριστούγεννα.